Δεν έχουμε να πούμε τίποτα άλλο πέρα από το ότι επιμένουμε στο χαρακτηρισμό βρώμα, όχι μόνο για την Τουρκία, αλλά και για την κυβέρνησή σας, η οποία είναι η πιο ανθελληνική συγκυβέρνηση των τελευταίων δεκαετιών. Προχθές πραγματοποιήθηκε η διάσκεψη κορυφής μεταξύ Ευρωπαϊκής Ένωσης και Τουρκίας. Τα αποτελέσματα αυτής ήταν όχι απλά απογοητευτικά, αλλά ένα διπλωματικό βατκαρλό για τους ηγέτες της Ένωσης. 28 τουρκολάγνοι ηγέτες με ανάστημα Νάνου κάθονταν και άκουγαν ένα στιγνό εκβιαστή, ένα κοινό απατεώνα τον Νταβούτογλου, να θέτει όρους παράδοσης και υποταγής. Θα αναφέρω 4 από τους απαράδεκτους όρους που μεταξύ άλλων έθεσε. Επιπλέον χρηματοδότηση 3 δισεκατομμύρια ευρώ. Ευνοϊκότερο καθεστώς χορήγησης βίζας. Πρώτα εκένωση των ελληνικών νησιών από πρόσφυγες και μετά να ξεκινήσει η επαναπροώθηση λαθρομεταναστών. Άμεση επανακίνηση 5 κεφαλαίων της ενταξιακής πορείας. Κύριοι, όπως έχουν γράψει οι Οθωμανοί λόγοι, ο Τούρκος είναι πνευματικά βάρβαρος, θεομπαίχτης, αγύρτης και βρωμιάρης. Ο Τούρκος είναι σαν του σκυλί. Κάνει τον άγριο, αλλά όταν πρέπει να αντιμετωπίσει τον αντίπαλο, το βάζει στα πόδια. Ο μόνος ουσιαστικός τρόπος να αντιμετωπίσει τον Τούρκο είναι με πυγμή και αποφασιστικότητα. Τέτοια χαρίσματα όμως λείπουν από τους εκλεγμένους και μη πολιτικούς αφεντάδες της Ευρώπης. Έχετε ξεπουληθεί στον Οθωμανό Ερντογάν. Ευχαριστώ. Δειλά ανθρωπάκια που έχουν μάθει να μετράνε τα πάντα με το χρήμα και τους αριθμούς. Αλλά στο Χρυσαυγίτη την ψυχή δεν υπάρχει φόβος. Όσο μας πολεμάνε θα γινόμαστε ακόμα πιο δυνατοί. Αυτό φοβούνται. Φοβούνται ότι δεν υπάρχει κάποιος τρόπος να μας σταματήσουν. Δεν μας σταματήσαν ούτε παράνομες διώξεις. Δεν μας σταματήσαν ούτε οι σφαίρες. Ξέρετε γιατί? Γιατί είμαστε ασταμάτητοι. Δεν μπορεί να μας